Και πάμε στην ανάπτυξη. Αυτό που λέμε όραμα. Ξέρετε, όταν σε μια κοινωνία δεν υπάρχει όραμα, είναι μίζερη κοινωνία. Όταν δεν υπάρχει όραμα το τι θα αφήσουμε στα παιδιά μας, είναι μια οικογένεια άρρωστη οικογένεια. Και θεωρώ ότι η ανάπτυξη και το όραμα είναι το μείζο θέμα που κανείς μπορεί να βάλει τους άξονες που θα κινηθεί, προκειμένου να αφήσει ένα καλύτερο περιβάλλον, όπως όλη στη ζωή που ερχόμαστε έχουμε αυτόν τον στόχο. Γιατί οι κοινωνίες αναπτύσσονται μέσα από οικογένειες, από γειτονιές, από πόλη, από κράτη, από έθνη. Έτσι λοιπόν πιστεύω ότι η ανάπτυξη μαζί με το όραμα είναι σημαντικό. Εμείς είχαμε και έχουμε ένα όραμα. Ανάπτυξη, δημόσιες υποδομές. Σας είπα πόσα έργα κάναμε σε δημόσιες υποδομές. Προχωρήσαμε όμως και σε ουσιαστικά βήματα. Δεν θέλω να σας πω σε ευρωπαϊκό επίπεδο που θα είναι εδώ επιχειρηματίες. Αυτά είναι σημαντικά, αλλά θέλω πολύ χρόνο να σας αναλύσω τι υποδομές είχαμε βάλει, τι θεμέλιο λίθο είχαμε βάλει σχετικά με σε ευρωπαϊκό επίπεδο, τι θα μπορούσαμε να κάνουμε στην περιοχή μας. Όμως, βασική προϋπόθεση για να γίνει ανάπτυξη και επένδυση σε μια περιοχή είναι η κατοχύρωση και το περιβάλλον μπορεί να δημιουργήσει. Εμείς λοιπόν, βλέποντας ότι ο Δήμος δεν έχει ούτε ένα τετραγωνικό μέτρο δικό του, διότι η παράληψη της προηγούμενης δημοτικής αρχής να εγγράψει τις εκτάσεις στο κτηματολόγιο, όλες αυτές αυτομάτως πήγαν στο δημόσιο. Προσπάθησα να δω πού μπορούμε να κάνουμε μια βιομηχανική, όπως τη λένε κοινώς, περιοχή βιοπά, δηλαδή χαμηλής όχλησης και πώλησης. Βρήκαμε την έκταση απέναντι από τη Φάγια 1400 στρέμματα. Ολοκληρώσαμε την μελέτη αυτής της περιοχής βιοπά, την καταθέσαμε στην ΕΤΒΑ προκειμένου να προχωρήσει. Η ΕΤΒΑ, παρότι αυτές τις περιόδους δεν έκανε επενδύσεις τέτοιες, δέχτηκε, παρέλαβε τη μελέτη για να προχωρήσουμε σε αυτή την ολοκλήρωση. Αλλά όπως ξέρετε, οι εκλογές αυτά τα θέματα τα σταματούν. Άρα το όραμά μας εδραίαζε σε μια βασική προϋπόθεση να δημιουργήσουμε τη βιομηχανική περιοχή έτσι ώστε να δώσουμε προνόμια σε κάποιους που θέλουν να επενδύσουν. Έχουν γίνει και παράλληλες ανάπτυξης. Αυτά είναι καταγεγραμμένα, δεν μπορεί να τα αμφισβητήσει κανείς. Για οικονομία του χρόνου δεν σας τα λέω. Εν καιρό πιθανώς θα τα αναδείξουμε και αυτά, γιατί πιστεύω θα κάνουμε κάποιες εκπληρώσεις κι άλλες για να προσπαθήσουμε αυτά που είχαμε προγραμματίσει και σε έναν βαθμό είχαμε υλοποιήσει, αν μπορούν να πραγματοποιηθούν. Άρα λοιπόν το όραμά μας για την βιομηχανική περιοχή που είναι προϋπόθεση για την ανάπτυξη έχει σε επίπεδο μελέτης ολοκληρωθεί. Δεν μπορέσαμε να το ολοκληρώσουμε σε επίπεδο υλοποίηση του έργου. Πάμε σε ένα άλλο θέμα το οποίο πιστεύω ήταν μονόδρομος και είναι μονόδρομος για την ανάπτυξη της περιοχής μας λόγω του πλεονεκτήματος της βιομάζας που πλεονάζει την περιοχή μας είναι οι τηλεθερμάσεις που είχαμε προχωρήσει στα 10 χωριά με συνδυασμό με θερμοκηπιακά πάρκα, διότι το χαμηλό κόστος θέρμασης έδινε τη δυνατότητα της ανταγωνιστικότητας σε ευρωπαϊκό επίπεδο, αυτά να είναι όχι μόνο βιώσιμα, ανταγωνίσιμα, αλλά να προσφέρουν και πολύ μεγάλα ωφέλη στην τοπική κοινωνία και σε αυτούς που θα τα χρησιμοποιούσαν. Δυστυχώς δεν ξέρω τι θα κάνει η σημερινή διοίκηση. Μας έχει μπερδέψει. Τη μία είναι εμπειροφιλοσοφίες μπαρούζες και όνειρα θερινής νυχτός. Τώρα τελευταία ψελίζουν ότι τα ξέρουν καλύτερα από εμάς αυτά τα πράγματα. Όταν εμείς αυτή την ανάπτυξη τη φέραμε το 2010 στην προεκλογική περίοδο τότε και ήμασταν συνεπείς στο λόγο μας και προχωρήσαμε όταν αναλάβαμε τη διοίκηση στην υλοποίηση στον βαθμό που μπορούσαμε. Και θέλω εδώ να σας πω ότι μέσα στα έργα αυτά, τα 19 του ΕΣΠΑ, έχουμε ένα έργο, μάλλον δύο έργα indirect που πήραμε, στο σύνολο των 18 που εγκριθήκαν στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα εγκριθήκαν 18 indirect, τα δύο τα πήρε ο Δήμος Αμυντέου. Ένα εξ αυτών είναι υλοποίηση και εφαρμογή με βιομάζα τηλεθέρμανσης στο γυμνάσιο και στο δημοτικό Λεχόβο, το οποίο υλοποιείται φέτος. Εάν δεν το καθυστερήσει ο Δήμαρχος, αλλά όσο και το καθυστερήσει του χρόνου, αυτό το έργο θα υλοποιηθεί. Έχει λιποπρατηθεί, προχωράει. Για να πούμε σε κάποιους ότι δεν είναι ούτε αμπελοφιλοσοφίες, ούτε μπαρούφος στη τηλεθέρμανση με βιομάζα. Το ενέκρινε η πιο Ευρωπαϊκή Επιτροπή που είναι το Ίντερεκ, που θέτει αυστηρές προϋποθέσεις και διαθέτει χρήματα σε αναπτυξιακά, αμυγός και περιβαλλοντικά έργα. Ένα από αυτό τα έργα είναι και αυτό. Έτσι έκανα μια παρένθεση. Για να μην λέμε για τις τηλεθερμάσεις και με τη βιομάζα παραμύθια. Η βιομάζα στην περιοχή μας περισσεύει και αυτό δεν το λέμε εμείς, το λέει η Ελστάτ. Όραμα ήταν. Κανένας Δήμος δεν υπάρχει στην Ελλάδα, ακόμα και στην Ευρώπη, να έχει 4 φυσικές λίμνες. Κανείς Δήμος.
σε συνδυασμό με το ανάγλυφο ορεινό που διαθέτουμε. Τι κάναμε εμείς? Όποιοι μας παρακολουθήσατε θα θυμόσασταν το έκτακτο Δημοτικό Συμβούλιο που έκανα σε επίπεδο περιφέρειας Φλόρινας και κατήγγειλα τον κύριο Δακή τότε, διότι κάποια προγράμματα δεν μας τα υλοποιούσε. Μετά από αυτήν την εξέλιξη του Δημοτικού Συμβουλίου, καταφέραμε και υπογράψαμε και εντάξαμε λιμναίες υποδομές 4.250.000 ευρώ έργο της περιφέρειας που το ανέλαβε και υλοποιείται τώρα. Κάποιοι θεωρούν ότι δεν είναι από τα έργα σημαία. Μα είναι δυνατόν να έχεις αυτό τον υδάτινο πλούτο και να τον αφήνεις ανεκτοτάλεπτο? Δεν θα σας πω για το υδατοδρόμιο που ήταν το σημαντικότερο, αν θυμάστε, δεν υπήρχε μέσο ενημέρωσης, έντυπο ή ηλεκτρονικό, σε πανελλαδικό επίπεδο που να μην το είχε δημοσιεύσει. Ο πρώτος Δήμος που είχε έκκληση και υλοποιούσε υδατοδρόμιο σε λίμνη. Δυστυχώς, παρότι έχει πληρωθεί, παρότι έχουν όλα ολοκληρωθεί, το έχει σταματήσει. Αυτή είναι ανάπτυξη, αυτό είναι όραμα για εμάς. Γιατί θεωρούμε ότι αυτό θα βοηθούσε να εκμεταλλευτούμε και να δημιουργηθούν διάφορες δράσεις στις λίμνες μας. Ένα άλλο σημαντικό κεφάλαιο για την περιοχή μας είναι τα αρχαιολογικά. Η περιοχή διαθέτει αρχαιολογικούς χώρους, όμως διαθέτει και αρχαιολογικά ευρήματα από τις ανασκαφές του Ορονικείου, που είναι πάρα πολλά. Και γι' αυτό εμείς προσπαθήσαμε, βοηθήσαμε και βοηθούμε να δημιουργηθεί ένα μουσείο που καταρχήν στην πρόταση που κάναμε στη ΔΕΗ το δέχεται, διότι στα χρήματα αυτά που διαθέτει για το μουσείο, για το κτίριο είναι απεριολάχιστα, αλλά άμεσα όταν που παραδίδονται εντός του μηνός η παιδική σταθμή και έκτηνο παιδικό σταθμός που είναι παράπλευρα του πρώτου δημοτικού σχολείου, θα γινόταν μουσείο. Είχαμε συνοηθεί με τον αρχαιολόγο, με την υπηρεσία του Υπουργείου, είχαμε σκεφτεί από την κυρία Μενδώνη και το δέχτηκε, τα ευρήματα που είχαν ολοκληρωθεί στον Άγιο να γινόταν η έκθεσή τους εδώ, έτσι ώστε να μπορούσαμε να έχουμε επισκεπτικό κοινό, γιατί πραγματικά πολύ ενδιαφέρον αυτό το διαπίστωσα και στις Βρυξέλλες και στην Ιρεβέργεια αλλά και στη Θεσσαλονίκη στο Economist, όταν τους ανακοίνωσα ότι έχουμε αρχαιολογικούς χώρους σε σκαφής που είναι σε έκθεση μεγαλύτερη στην Ευρώπη, 6 και 7.000 χρόνια π.Χ. Συνέπεια αυτής της ανακοίνωσής μου ήταν να έρθουν Ελβετοί, να έρθουν Γερμανοί, να έρθουν Αυστριακοί εδώ πανεπιστημιακοί, προκειμένου να δουν αυτά τα ευρήματα και μείναν έκπληκτοι. Δυστυχώς όμως έχουν καθυστερήσει. Και εδώ θα κάνω στο τέλος, στο κλείσιμο, μια ιστορία, έτσι, θα αναδείξω το ιστορικό της αρχαιολογικής αυτής διαδικασίας, γιατί πολλά λέγονται. Άρα και τα αρχαιολογικά θέματα στην περιοχή μας είναι τεράστιο κεφάλαιο που δίνει και αυτό σε έναν βαθμό ανάπτυξη.